Καλώς ήρθατε στη σειρά «Μάθε θεωρία με ευκολία», όπου θα κάνουμε τη θεωρία της μουσικής ένα διασκεδαστικό παιχνίδι. Στο πρώτο μας μάθημα θα μελετήσουμε την τοποθέτηση των νοτών στα πλήκτρα του πιάνου, καθώς και την κλίμακα ντο μείζωνα. Για την καλύτερη κατανόηση βλέπουμε τα πλήκτρα του πιάνου. Από ό,τι βλέπετε, τα μαύρα πλήκτρα του πιάνου χωρίζονται σε διάδες και τριάδες. Αυτό συμβαίνει σε όλη του την έκταση. Η κλίμακα ντο μείζωνα ξεκινάει από την νότα ντο, όπου σε όλες τις οκτάβες είναι η νότα αριστερά από τα δύο μαύρα πλήκτρα. Ξεκινώντας από την ντο λοιπόν, τοποθετούμε όλες τις επόμενες νότες μέχρι να φτάσουμε στην επόμενη. Ντο, ρε, μι, φα, σολ, λα, σι και ντο. Είναι καλό να γνωρίζουμε πως η ντο μείζωνα είναι η μόνη μείζωνα συγχορδία χωρίς αλλοιώσεις, τις οποίες θα δούμε στο επόμενο μάθημα. Επίσης, όπως είδαμε και πριν, κάθε συγχορδία αποτελείται από 8 φθόγκους, από τους οποίους ο πρώτος και ο 8ος είναι οι ίδιοι. Δηλαδή, η ντο μείζωνα αρχίζει και τελειώνει με την ίδια νότα, την ντο. Για καλύτερη εξάσκηση, επιχειρήστε να τραγουδήσετε τις νότες με το όνομά τους πάνω στον ήχο του πιάνου. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο και να κάνετε εγγραφή σε αυτό το κανάλι, ώστε να δείτε και τα επόμενα επεισόδια.